Σε ομιλία που πραγματοποίησε χθες Σάββατο ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Σεργέη Λαυρόβ, αναφέρθηκε στις κυρώσεις που έχει επιβάλει η Δύση στη Ρωσία, καθώς και στο σύνολο της αναταραχής και έντασης που έχει δημιουργηθεί το τελευταίο χρονικό διάστημα και που αφορά πλέον όλον τον πλανήτη. Αν και οι πληροφορίες σχετικά με αυτές τις δηλώσεις του Ρώσου Υπουργού που μετέδωσε το πρακτορείο ειδήσεων Reuters ήταν πολλές, οι περισσότερες ενημερωτικές ιστοσελίδες, ελληνικές και ξένες, αναφέρθηκαν κυρίως στο ότι είπε πως η Δύση διεξάγει έναν ολοκληρωτικό υβριδικό πόλεμο στη Ρωσία και πως η Ρωσία έκανε ό,τι μπορούσε για να αποφύγει μια απευθεία σύγκρουση, αλλά αφού τελικά προκλήθηκε, φυσικά και αποδέχθηκε την πρόκληση. Εννοώντας ότι θα αντιμετωπίσει την πρόκληση. Ωστόσο, αυτά όμως που δεν επισήμαναν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ίσως ήταν και τα πιο σημαντικά. Καθώς ο Σεργέη Λαυρόβ στην ομιλία του αναφέρθηκε πιο εκτενώς στις οικονομικές κυρώσεις, παρουσιάζοντας τη στρατηγική της Μόσχας με την οποία προσπαθεί να μετριάσει τη ζημιά και να ανοιχτεί σε νέες αγορές. Κάτι που, όπως είπε ο Λαυρόβ, ήδη συμβαίνει και έτσι η Δύση έχει αποτύχει στο στόχο της. Να περιορίσει δηλαδή και να απομονώσει τη Ρωσία, αφού οι σχέσεις της με την Κίνα βρίσκονται στο καλύτερο σημείο από ποτέ και με την Ινδία έχει αναπτυχθεί μια προνομιακή στρατηγική εταιρική σχέση. Ενώ στα δημοσιεύματα δεν παραλείπεται να υποθεί πως ο Λαυρόβ μόλις επέστρεψε από επίσκεψη στη Μέση Ανατολή, όπου ομοίως στηρίζει τη Μόσχα, και ο Ρώσος Υπουργός ανέφερε μάλιστα πιο συγκεκριμένα τη σημασία των δεσμών της με την Αίγυπτο, την Αλγερία και τα κράτη του κόλπου, καθώς και με την Ασία, την Αφρική και τη Λατινική Αμερική. Με απλά λόγια, όπως και προείπαμε, ο Λαυρόβ λέει στη Δύση αποτύχατε. Ενώ τέλος δεν ξέχασε να αναφερθεί στην κατάσχεση από τη Δύση σχεδόν του μισού από τα συναλλαγματικά αποθέματα των 640 δισεκατομμυρίων δολαρίων της Ρωσίας, κάτι που, όπως είπε, έδειξε ότι κανείς δεν είναι ασφαλής και χτύπησε συναγερμό σε όλες τις χώρες του πλανήτη, καθότι μπορεί να βρεθούν στην ίδια δυσάρεστη θέση και έτσι σπέβδουν να μειώσουν την εξάρτησή τους από το αμερικανικό δολάριο, τη δυτική τεχνολογία και τις αγορές. Φυσικά, αν έχει δίκιο ο Λαυρόβ, αυτό αποτελεί μια πολύ κακή πολιτικο-οικονομική κίνηση των χωρών της Δύσης και ιδίως των ΗΠΑ, αφού οι κυρώσεις θα γυρίσουν σαν μπούμερανγκ, δηλαδή πίσω εναντίον τους, προκαλώντας τεράστια προβλήματα στις ίδιες. Αναμένουμε λοιπόν να δούμε πού θα φτάσει αυτή η αναταραχή, η οποία έχει ξεφύγει πια από το blame game, δηλαδή το ποιος φταίει, και έχει φτάσει στο σημείο στην ώρα των επιπτώσεων από τις αποφάσεις που έλαβε, αλλά και εξακολουθεί να λαμβάνει κάθε χώρα.